Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και για τους συναδέλφους που μου δίνουν προτεραιότητα. Η θέση μας είναι ότι η πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το νέο Ευρωπαϊκό Σύμφωνο Μετανάστευσης και Ασύλου ουσιαστικά είναι φυσική συνέχεια της στρατηγικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο συγκεκριμένο θέμα και αν θέλετε καταρρύπτει με έναν τρόπο και την φιλολογία που επιχειρείται εδώ να παρουσιαστεί. Περιδίθεν σύγκρουση ανάμεσα σε προοδευτικές και αντιδραστικές δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το θέμα της μετανάστευσης. Με λιγότερη ή μεγαλύτερη δόση, τα αποτελέσματα λίγο πολύ στο συγκεκριμένο θέμα παραμένουν τα ίδια. Όσο και αν προσπαθεί να παρουσιαστεί από την κυβέρνηση ότι η συγκεκριμένη πρόταση ή η τάση που διαμορφώνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα οδηγήσει στο τέλος του εγκλωβισμού και στο άνοιγμα μιας νέας σελίδας αλληλεγγύης ανάμεσα στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαχείριση του μεταναστευτικού, ούτε το ένα ισχύει, ούτε το άλλο. Πολύ περισσότερο δεν πρέπει να τρέφουν καμία προσδοκία, ούτε βέβαια οι πρόσφυγες και οι μετανάστες, αλλά ούτε και οι νησιώτες, ότι θα αλλάξει κάτι στην κατάσταση στα νησιά, τα οποία παρά τα όσα τραγικά διαδραματίστηκαν, είναι χαρακτηριστική η κουβέντα που είπε ο Υπουργός ότι η προσπάθεια που γίνεται τώρα με διάφορες βαλβίδες εκτόνωσης να μετεγκατασταθούν ένα μέρος του πληθυσμού, αυτά είναι μια έκτακτη αλληλεγγύη που σταδιακά σβήνει και αυτό που παραμένει δεδομένο είναι ότι τα νησιά παραμένουν και θα παραμένουν ο τόπος του εγκλωβισμού και είναι κάτι που ούτε καν το διαπραγματεύεται ή το διεκδικεί η σημερινή κυβέρνηση και αυτό, όπως και η προηγούμενη βέβαια. Αυτό δηλαδή δεν τίθεται προς διαπραγμάτευση και συζήτηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό προβληματίζει, τουλάχιστον για την επιλογή των κυβερνήσεων γι' αυτό. Επίσης, βέβαια, συνεχίζει το μεταναστευτικό να αποτελεί γρανάζι στη μηχανή των υπεραλιστικών ανταγωνισμών, αντικείμενο στα γεωπολιτικά παζάρια, όπως και μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τουρκίας ή ανάμεσα και σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κράτη από άλλα από όπου προέρχονται οι μετανάστες και τώρα θα πρέπει να απελαθούν. Είναι χαρακτηριστικό γιατί γίνεται μια συζήτηση τώρα για την προσπάθεια που κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση συνεργασία με τρίτες χώρες να επισπεύσει ή να καταφέρει, αν θέλετε, να ξεπεράσει αυτό το ποσοστό του 1/3 από όσους απορρίπτεται το άσυλό τους που μέχρι σήμερα καταφέρουν να επιστρέψουν στις χώρες από όπου προήλθαν. Είναι και αυτό ένα αντικείμενο παζαριού και λειτουργεί ως μηχανισμός διείσδυσης, αν θέλετε, και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων κρατών σε ζώνες ενδιαφέροντος. Ωστόσο, και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση παραδέχεται ότι οι συμφωνίες που έχει υπογράψει 24 τρίτες χώρες συμφωνίες επανεισδοχής μέχρι τώρα και οι ίδιοι παραδέχονται ότι αυτές δεν λειτουργούν. Άρα, το νέο σύμφωνο μετανάστευσης και θεωρούμε ότι, όπως είπατε, θα είναι μια αρχική πρόταση την οποία, από ό,τι όλα δείχνουν, θα καταλήξει σε πολύ χειρότερη τελική απόφαση από ό,τι την σημερινή πρόταση. Και βέβαια είναι μια πρόταση που δίνει έμφαση στο διαμοιρασμό των απελάσεων και της καταστολής στα σύνορα, σε νέες ακόμα πιο αντιδραστικές ρυθμίσεις για την απόρριψη των αιτημάτων ασύλου και όχι βέβαια στο διαμοιρασμό της υποδοχής των αιτούν των άσυλων, ώστε να μην επιβαρύνονται υπέρμετρα τα κράτη της υποδοχής, να μην εγκλωβίζονται οι πρόσφυγες και μετανάστες σε χώρες που δεν επιλέγουν και να μην παραβιάζονται βέβαια τα δικαιώματά τους που απορρέουν από το διεθνές δίκαιο. Χαρακτηριστικό ότι παραμένει στην πρόταση το κριτήριο της χώρας πρώτης υποδοχής για την υποδοχή και εξέταση της αίτησης ασύλου. Δηλαδή, το κριτήριο που εγκλωβίζει τους ανθρώπους στην Ελλάδα, στην Ιταλία και άλλες χώρες και συνεχίζουν να επιβαρύνονται από αυτό. Δηλαδή το Δουβλίνο καταργείται τυπικά, αλλά παραμένει ουσιαστικά. Ακόμα επιβεβαιώνονται τα φούμαρα περί ευρωπαϊκής αλληλεγγύης, διότι η πρόταση πάει πίσω ακόμα και από τις ελάχιστες υποχρεωτικές μεταγκαταστάσεις που προτάθηκαν το 2015 και τις προτάσεις για την κατανομή προσφύγων και μεταναστών ανάμεσα στα κράτη-μέλη. Αυτός ο μηχανισμός για των ευέλικτων συνεισφορών κυμαίνεται από την κατανομή των υποχρεώσεων για επιστροφή όσων απορρίπτεται το αίτημα άσυλο
την υποδοχή προσφύγων ή την παροχή λειτουργικής υποστήριξης, δηλαδή το να δίνονται χρήματα ή άλλη στρατιωτική ενίσχυση για τον έλεγχο στα σύνορα ή για να δημιουργούνται, όπως γίνεται και αυτές τις μέρες και στη Λέσβο, να δημιουργούνται ακόμα πιο αποτελεσματικές, πιο θελκτικές και μόνιμες φυλακές εγκλωβισμού των προσφύγων. Άρα δεν υπάρχει ούτε, αν θέλετε, αλληλεγγύη στο ζήτημα και στη δυνατότητα που θα έπρεπε να δίνεται σε όλους αυτούς και ολοκληρώνω, σε όλους αυτούς τους ανθρώπους να καταθέτουν αίτημα ασύλου στην χώρα που επιθυμούν, στη χώρα υποδοχής που επιθυμούν, ούτε βέβαια και υπάρχει τέτοιος διαμοιρασμός, αλληλεγγύη στο θέμα του διαμοιρασμού της υποδοχής. Και ακόμα και αυτή η πρόταση είναι προαιρετική, μόνο σε συνθήκες έντονης πίεσης μπορεί να αποκτήσει υποχρεωτικότητα και κατόπιν ειδικής αποφάσεως της Κομισιόν που δεν υπάρχει. Ήθελα μόνο μία ερώτηση να κάνω προς τον Υπουργό, γιατί δεν είναι θολό. Αυτή η διαδικασία προδιαλογής που υποτίθεται ότι θα γίνεται στα σύνορα, όπου θα εξετάζονται υγειονομικά, θα υπάρχει ταυτοποίηση εκτός του εδάφους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πού θα γίνεται αυτό καταρχάς, στα καράβια που γίνεται η διάσωση, θα υπάρχουν ειδικές ζώνες σε τρίτες χώρες και πώς αυτή θα μετεγκαθίσταται και μιλάει για 5 έως 10 μέρες. Ευχαριστούμε. Πού θα μένει αυτός ο κόσμος, αυτό δεν είναι ξεκάθαρο.